Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου και σήμερα παίζουμε ενόργανη και για να δούμε. Συγγνώμη που δεν έχω ανεβάσει αυτές τις μέρες, μήνες δηλαδή. Απλά δεν ήξερα τι να κάνω. Κάτσε ένα λεπτό να πάω να βγάλω τα... Γιατί με καραφλή. Περιμένετε ένα λεπτό. Οχ. Βάλω αυτό. Και ας πάμε να μπούμε εδώ. Οχ. Τι έχουμε. Έχουμε Volt. Περιμένετε ένα λεπτό να βρω. Ωραία. Θα το αφήσω εδώ. Έχουμε... Άμα δεν είναι ωραίο, θα το ξανακάνω λίγο γιατί... Εντάξει. Άμα είμαι εγώ πρώτη τώρα, θέλω... Γιατί μιλάει έτσι. Τέλος πάντων. Αχ, ευτυχώς δεν είναι πρώτη. Όχι, η Ελλάδα εκεί. Η Ελλάδα. Εκεί που λέει τις χώρες, η Ελλάδα είναι εκεί. Νάτι. Αυτό ήταν χάλια. Λοιπόν, γιατί φοράει χριστουγεννιάτικα. Τέλος πάντων. Δεν νομίζω ότι ξέρουν ενόργανοι. Αχ, ευτυχώς δεν είμαι εγώ. Συγγνώμη, πρέπει να κάνουμε και ας πούμε backtumbling. Γιατί... Καλά, εγώ θα κάνω μερικά. Ευτυχώς. Εσείς το Πάσχα θα πάτε κάπου... θα πάτε κάπου ας πούμε ή θα κάτσετε εκεί που... στο σπίτι σας ή κάπου αλλού. Εγώ θα κάτσω... Δηλαδή δεν θα πάω κάπου ας πούμε σε μια άλλη πόλη, θα κάτσω εδώ. Πετάει αυτή. Πίτσα. Γιατί λέγεται πίτσα χώρους εταιρεία. Πω, γιατί έχει αυτή τη μουσική. Το ακούστηκε έτσι. Τέλος πάντων. Πότε θα είμαι εγώ. Νομίζω αυτοί στο chat μιλάνε γερμανικά. Νομίζω. Όχι, να είμαι κι εγώ. Έλα.
τέλειο το. Ωραία, τώρα το ξέρω, αυτά που κάνα... Ναι, δεν ήτανε... Περιμένετε λίγο να... Πού είναι... Πού είναι καλέ... Α, είμαι πέμπτη εγώ. Περιμένετε να βρω κάτι. Θέλω... Α, να το. Μπροστά μου είναι και δεν το βλέπω. Join. Κάτσε να βγάλω το volts. Ουι. Οχ. Ω, Παναγίτσα μου. Γιατί κάτσε, έχω μια ιδέα. Πόμελε χώρες. Αυτό είναι αγορίστικο, αλλά τέλος πάντων. Ουι. Αυτό νομίζω είναι για αγόρια, νομίζω. Εσείς πάτε ενόργα? Ναι, όχι. Εγώ ναι, πάω. Η μουσική... Βασικά θα ξεκινήσω να κάνω μία... Όχι, ξέρω. Θα κάνω κύκλους έτσι και θα κάνω κι άλλους έτσι. Και μετά θα κάνω αυτό το πράγμα. Και αυτό. Και αυτό. Πρέπει κάτσε να δω αν έχει τίποτα άλλο. Όχι. Περιμένετε με προσοχή. Α, εντάξει, είναι τα ναι. Άρα για να δούμε. Α, πρέπει να βάζεις και αστέρια. Α, ούψ. Κάτσε να δω. Θα τις βάλω 2, ας πούμε. Δεν το ξέρω τι πρέπει να βάλουμε και αστέρια. Θα σπάσει το κεφάλι της αυτό που κάνει στο τέτοιο. Ωραία, για να δούμε ποιος είναι τώρα. Η πίτσα χώρος. Επιτέλους κάποιος έκανε κάτι σωστά. Θα βάλω ένα 3. Με αντίγραφε, παιδιά. Με αντίγραφε. Όση ώρα εγώ έκανα αυτά, εμένα με αντίγραφε. Και αυτή τώρα με αντίγραψε. Το κάνει για να το δείξει έτσι επίτηδες. Ο Χριστός και ο Απόστολος. Θα τις βάλω ένα, μακάρι και κανένα. Αλλά δεν γίνεται. Γιατί αυτό δεν το κάνουμε στα... Ναι.
Κάτσε, θα το αλλάξω αυτό που έκανα εγώ, γιατί αυτή με αντίγραψε. Οπότε, ναι. Αυτή θα τις βάλω 1-3. Εγώ. Εγώ. Περιμένετε να κάνω. Και τώρα θα κάνουμε μερικά swings και scissors. Και τώρα να δούμε ποιος έχει κερδίσει. Α, όχι, έχει και αυτή. Άμα το κάνει λάθος, ένα αστέρι. Αχ, πατέρα μου. Αυτή η ώρα θα κάνει λάθος. Το ξέρω. Ένα αστέρι. Τι είναι αυτό εδώ? Α, ούψ. Τώρα περιμένουμε μέχρι να τελειώσουν όλοι. Που αυτό δεν ξέρω αν θα γίνει ποτέ. Νομίζω τελείωσε. Πω! Πόσοι ακόμη! Γιατί είναι τόσο πολλά άτομα? Δηλαδή τι είναι αυτό? Ωχ, μια φίλη μου έκανε join. Για να δούμε τώρα μήπως. Μήπως τώρα. Θα της γράψω ότι βγάζω βίντεο. Για να το ξέρει. Τώρα μήπως. Κι άλλος. Α, Παναγίτσα μου. Γιατί πρέπει να περιμένουμε 100 χρόνια. Είναι εδώ οι φίλοι μου αυτοί. Πώς είμαστε, Παναγίτσα μου? Α, βγήκε. Ναι, θέλω. Βασικά, παιδιά, κοιτάξτε λίγο. Α, όχι, τίποτα. Α, ναι, τι. Βγάζω. Περνάτε. Βίντεο. Στο. Το ξέρω, δεν γράφεται έτσι, αλλά... YouTube. Πώς το έγραψα έτσι? Για να δούμε. Αν είμαι πάλι εγώ πέμπτη.
Είμαι έκτη. Εντάξει, δεν πειράζει, καλέ. Ωραία, θα κάνουμε έναν ακόμα γύρο εδώ. Γκέιξ. Δεν με αφήνει να το γράψω. Ευσεβία plays games. Μπάρς. Πώς το είπα έτσι, Παναγί. Μπάρς. Το Superstar. Περίμενε, κάτι λέει Superstar εκεί. Πότε θα το δω. Ευχαριστώ. Ωραία, πάμε. Κάτσε να βάλω λίγο μαθηνησία. Όχι, κάτσε, έχω το τέτοιο. Αυτό έτσι και έτσι μπορώ να το κάνω, αλλά κοντά είμαι να το κάνω. Αυτό εδώ. Δεν θυμάμαι πώς το λέμε όμως. Στα ελληνικά. Ωραία, τώρα είμαι έτοιμη, Πώς το είπα έτσι. Εγώ είμαι πρώτη. Όπα. Τώρα θα κάνω κάτι combos, κάπως έτσι λέγεται. Δεν τέλειωσα καν. Πρέπει να πάρω ένα squishmallow. Κάτσε.